Είμαι ο Λευτέρης, είμαι 27 χρονών, είμαι από την Πάτρα, έχω σπουδάσει μηχανικό στα Ύψιλον, ασχολούμαι με τον αθλητισμό πολλά χρόνια, παίζω πινκ-πονγκ. Αυτά. Γεννήθηκα με κινητική αναπηρία, ονομάζεται αρθρογρίπωση. Είναι 1 στους 100.000, γεννιούνται με αυτό, επηρεάζει άνω και κάτω άκρα. Πρακτικά δεν έχω πολύ δύναμη, δεν έχω ισορροπία, δεν έχω καλές κινήσεις στο σώμα μου. Αυτό. Με βάση την κινητική αναπηρία έμαθα να ανταπεξέρχομαι σε διάφορα πράγματα, σε διάφορες δυσκολίες που αντιμετώπισα, οπότε αυτό μου έμαθε να σκέφτομαι τρόπους ώστε να ξεπεράσω τα προβλήματά μου, οτιδήποτε αυτά μπορεί να ήταν στην καθημερινότητά μου, από το πώς να ανοίξω ένα μπουκαλάκι νερό, μέχρι αυτοεξυπηρέτηση, μέχρι οτιδήποτε. Οπότε με έχει βοηθήσει στο να σκέφτομαι συνεχώς εναλλακτικές λύσεις για το πώς να επιβιώσω πρακτικά. Η βλάβη μου έχει επηρεάσει αρνητικά την καθημερινότητα, κυρίως όταν χρειάζεται να βγαίνω έξω από το σπίτι, να πάω μια βόλτα, να γνωρίσω καινούριο κόσμο, να βρω μια δουλειά ή οτιδήποτε. Δεν είναι συνηθισμένη στο διαφορετικό, οπότε τα βλέμματα πέφτουν με τη μία πάνω μου, γιατί είναι έτσι το χέρι μου, γιατί περπατάω με αυτόν τον τρόπο, για το οτιδήποτε. Οπότε μέχρι να το συνηθίσεις αυτό παίρνει χρόνο και είναι πολύ άβολο. Πλέον δεν με απασχολεί, αλλά μέχρι να το συνηθίσω και να νιώσω ok με το σώμα μου ήταν λίγο δύσκολο. Κυρίως τα κοινωνικά προβλήματα που αντιμετώπισα ήταν στο να γνωρίσω καινούριο κόσμο, επειδή η πλειοψηφία σκάλωνε με την εμφάνιση, οπότε ένιωθε άβολα να ρωτήσει πράγματα, ένιωθε άβολα να πιάσει κουβέντα, ένιωθε άβολα γενικότερα. Οπότε μέχρι να τους κάνω εγώ να νιώσουν οικία και άνετα και cool, ήταν δύσκολο, οπότε το θέμα φιλίας δεν ήταν τόσο εύκολο όσο είναι στην πλειοψηφία των πραγμάτων. Κατά τα άλλα έχουν υπάρξει φυσικά σχόλια αρνητικά γιατί περπατάς έτσι, γιατί είναι έτσι το χέρι σου, αλλά με την κακή έννοια, όχι με την έννοια του να ενδιαφέρονται πραγματικά να με γνωρίσουν, αλλά με την έννοια να σχολιάσουν κάτι αρνητικό για το σώμα μου. Αυτά είναι τα δύο βασικά προβλήματα που έχω αντιμετωπίσει. Θεωρώ πως έχω κριθεί στο κομμάτι της ομορφιάς, εμέσως όμως, όχι αμέσως, δηλαδή δεν έχει έρθει να μου πει κάποιος ότι ξέρεις κάτι, είσαι άσχημος ή ξέρεις κάτι, έχεις περίεργο σώμα, δεν θέλω να μιλάμε, θέλουμε να κάνουμε παρέα ή κάτι τέτοιο. Όμως φαίνεται στον τρόπο που με αντιμετωπίζουν, στη στάση του σώματός τους, ότι τους είναι πολύ ξένο όλο αυτό. Δεν το έχω συνηθίσει, οπότε αυτά είναι, ξέρεις, κάποια μικρά σημάδια που αντιλαμβάνεσαι ότι σε κρίνουν κατά κάποιο τρόπο για αυτό που είσαι. Όταν νιώθω ότι με κρίνουν, πλέον βασικά δεν με επηρεάζει καθόλου, γιατί εγώ είμαι εντάξει με εμένα, οπότε δεν δίνω καμία σημασία. Μέχρι όμως πριν μερικά χρόνια που δεν είχα αποδεχτεί πλήρως τον εαυτό μου, ήταν πρόβλημα. Ένιωθα ενοχές κατά μία έννοια για το γιατί είμαι εγώ έτσι, αλλά δεν το ένιωθα πολύ έντονα, δηλαδή δεν μου βγάζε θυμό ή δεν με έριχνε τόσο πολύ ψυχολογικά. Απλά υπήρχαν κάποια ερωτηματικά του στυλ ότι γιατί δεν με αντιμετωπίζουν όπως αντιμετωπίζουν, ξέρω εγώ, τον τάδε ή την τάδε, γιατί κρίνομαι επειδή είμαι διαφορετικός. Αλλά όταν έλυσα αυτές τις απορίες, ήμουνα κομπλέ από εκεί και πέρα. Ιδανικά, θα ήθελα να βρίσκομαι σε έναν κόσμο ο οποίος θα αντιμετωπίζει εμένα και οποιονδήποτε άλλο που έχει διαφορετικό σώμα ή είναι διαφορετικός με οποιαδήποτε έννοια, σαν οποιονδήποτε τυχαίο άνθρωπο που θα συναντούσει στον δρόμο μου. Δηλαδή, να μην σκάλουν, άμα ήθελε να του μιλήσει, να του μιλήσει. Να μην σκάλουν επειδή έχει διαφορετικό σώμα, επειδή κουτσένει, επειδή είναι σε αμαξίδιο, επειδή οτιδήποτε. Θα ήθελα να υπάρχει σεβασμός ως προς αυτό, δηλαδή ίση μεταχείριση. Αυτό θα βοηθούσε προφανώς παντού. Και εγώ θα ένιωθα άνετα, θα ήμουν πιο παραγωγικός,
δεν θα χρειαζόταν να νιώθω τύψεις που ανέφερα πριν ή κάτι. Θα ήμουν κι εγώ καλά με τον εαυτό μου από πολύ πιο γρήγορα και πιο εύκολα. Αν αγαπάω το σώμα μου, λοιπόν. Νιώθω τυχερός, γιατί έχω μεγαλώσει σε ένα οικογενειακό περιβάλλον που δεν ένιωσα διαφορετικός μέσα στο σπίτι. Δηλαδή, είχα ίδια αντιμετώπιση με τα αδέρφια μου, με τον οποιοδήποτε. Όλοι ήμασταν ίσοι εκεί μέσα. Οπότε, στο χώρο μου ένιωθα πάντα άνετα. Οπότε, είχα ήδη ένα πολύ καλό υπόβαθρο. Επίσης, το ότι μεγάλωσα με την κινητική βλάβη, με το σώμα που έχω, θεωρώ ότι παίζει σημαντικό ρόλο, γιατί το έχω συνηθίσει, έχω μεγαλώσει με αυτό το σώμα, δεν μου ήρθε μετά να δω μία διαφορά και να μου είναι δύσκολο να το διαχειριστώ. Οπότε, σχετικά γρήγορα θα πω, αγάπη στον εαυτό μου, μ' αρέσει το σώμα μου, μπορώ να το... ξέρω πώς λειτουργεί, ξέρω πώς είναι, ξέρω τα πάντα γι' αυτό και νιώθω πολύ άνετα με αυτό. Και θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό, γιατί επειδή εγώ είμαι καλά με μένα, μπορώ να κάνω και τον άλλον που έλεγα πριν ότι σκαλώνει να νιώσει και αυτός πιο άνετα με μένα. Οπότε ναι, μου είναι πολύ ξένο το πώς κάποιος δεν νιώθει καλά με τον εαυτό του, επειδή και μόνο στην κοινωνία έξω τραβάει όλα τα βλέμματα. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό, δεν συμφωνώ με αυτό. Οπότε το βασικό που μπορεί να κάνει κάποιος, θα ξεκινήσει να δουλεύει με τον εαυτό του. Πρέπει να νιώσει άνετα. Το πώς θα γίνει αυτό, τον καθένα διαφέρει. Εγώ είχα φίλους, είχα την οικογένεια δίπλα μου που δεν με κοίταξαν ποτέ διαφορετικά, οπότε αυτό ήταν πολύ καλό εργαλείο για να με βοηθήσει να είμαι κι εγώ και ότι ξέρεις κάτι, αυτό είναι μια χαρά. Θεωρώ ότι όλοι ή τουλάχιστον η πλειοψηφία έχει τουλάχιστον ένα τέτοιο άτομο δίπλα του που θα μπορούσε να επενδύσει, να περάσει ποιοτικό χρόνο μαζί του, να συζητήσει για τη βλάβη του, για το σώμα του, για το οτιδήποτε ενοχλεί. Οπότε μέσα από τη συζήτηση θα έρθει και όλη η συμφιλίωση με τον εαυτό του. Ποια είναι η ιστορία μου? Η ιστορία της ζωής μου θεωρώ πως είναι σύντομη μέχρι στιγμής, θεωρώ ότι έχω να ζήσω πολλά πράγματα ακόμα. Δεν έχω περάσει πολύ εύκολα παιδικά χρόνια. Έχω κάνει 10 χειρουργία μέχρι την πρώτη γυμνασίου, έκανα ένα κάθε χρόνο. Οπότε αυτό σε ένα σχολικό περιβάλλον, όπως το ξέρουμε πώς λειτουργεί στην Ελλάδα, είναι δύσκολο. Οπότε ήταν μια μεγάλη πρόκληση όλο αυτό. Μέσα από τη χειρουργία απέκτησα όλες τις ουλές που έχω στο σώμα μου, στη χέρια και στη πόδια. Και κάθε μία από αυτές έχει κάτι ξεχωριστό να πει. Έχει τη δικιά της ιστορία, τη δικιά της χαρά, το δικό της πόνο. Έχει πολλά, έχει πάρα πολλά. Αυτά σε μεγάλη βάση με έφτασαν μέχρι στο σήμερα. Οι επιλογές μου, καλώς ή κακώς, ήταν με βάση όλο αυτό που έχω ζήσει. Καλώς θα πω, δεν μετανιώνω για τίποτα, μ' αρέσουν όλα αυτά που έχω ζήσει, μου έχουν δοθεί πολλές ευκαιρίες στον αθλητισμό, στο πανεπιστήμιο, σε πολλά πράγματα. Έχω ζήσει όμορφα πράγματα και άσχημα, προφανώς, είναι μες στη ζωή. Αλλά πιστεύω και ελπίζω ότι ό,τι έχω ζήσει μέχρι τώρα είναι κάτι πολύ μικρό σε αυτά που έρχονται. Είναι κάνω δωρεάν ψυχοθεραπεία. Ναι. Τα χαρτομάτιλα που είναι. Μπορώ να γίνω κακούλης. Έλα μπρο.